Ολυμπιακό Άθλημα. Καταρχάς το Footwings Dance Studio, εκτός από pole dancing, κάνετε tango, κάνετε Latin, κάνετε μαθήματα υποκριτικής. Φυσικά είμαστε θεατρικό εργαστήρι. Έχει δημιουργηθεί ο κύριος Κορογιάννης Παντελής, έχει τελειώσει Εθνικό Θέατρο και Δραματική Αθηνών. Με πάρα πολύ μεγάλη εργαστηριότητα στο Εθνικό και στην Επίδαυρο. Επίσης, έχουμε τη μουσική μας σχολή, έχω τελειώσει ο Δύο Αθηνών και εγώ και ο πατέρας μου, οπότε έχουμε την επιμέλεια των μουσικών μαθημάτων, πιάνου, κιθάρας, ειδικού αρμονίας και όλων των θεωρητικών μαθημάτων. Ακόμη, έχουμε επιστοποίηση στο pole dancing και στο ακροβατικό εδάφους και προσφέρουμε τους χορούς Latin, ταγκό, βάλς, παραδοσιακούς χορούς, επίσης κάποια πακέτα γάμων που γίνονται ούτως ώστε αυτοί που παντρεύονται να μπορούν να εκδηλώσουν την αγάπη τους και να ολοκληρώσουν ένα κύκλο σε αυτή τη δήλωση που έχουν στη ζωή τους. Και ακόμη έχουμε το θεατρικό εργαστήριο που σας είπα, το οποίο μαζί με τον Πολ έχουμε κάνει μια καινοτόμο ιδέα και το έχουμε προχωρήσει πάρα πολύ σε παραστάσεις και επίσης έχουμε στο μέλλον θα πάρουμε και το ακροβατικό πανί μαζί, οπότε παντρεύουμε το αρχαίο ελληνικό δράμα μαζί με ακροβατικό χορό, παραστάσεις με πανί και με στίχο. Σας ευχαριστώ πολύ.